Το ήξερες ότι η Σελίνα Γκόμες πάσχει από λύκο? Όχι, δεν εννοώ το ζώο προφανώς. Ο λύκος είναι ένα αυτοάνωσο νόσημα που αλλιώς ονομάζεται συστηματικός ερυθματώδης λύκος. Αλλά για να το πάρουμε λίγο από την αρχή, όπως γνωρίζουμε, το νοσοποιητικό μας σύστημα προστατεύει τον εαυτό μας από διάφορα παθογόνα, μικρόβια. Ωστόσο, φαίνεται πως το λύκο, το νοσοποιητικό μας το ίδιο, επιτίθεται στα δικά μας κύτταρα, όπως και όργανα. Αυτό έχει σαν αποτέλεσμα την εμφάνιση διάφορων συμπτωμάτων, όπως είναι ο πυρετός, ο πόνος στις αρθρώσεις, η κόπωση και η βλάβη όπως είναι τα νεφρά ή ακόμη και στην καρδιά. Η Σελίνα Γκόμες πριν μερικά χρόνια έχει κάνει μεταμόσχευση νεφρού, συγκεκριμένα το 2017. Αξίζει να αναφέρουμε πως δεν υπάρχει κάποια εξειδικευμένη θεραπεία προς το παρόν. Ωστόσο, υπάρχουν διάφορες θεραπείες, να το πω έτσι, οι οποίες ηρεμούν το νοσοποιητικό σύστημα, όπως είναι η κορτιζόνη ή διάφορα νοσοκατασταλτικά φάρμακα. Η Σελίνα Γκόμες δυστυχώς τα τελευταία χρόνια φέρει αρκετούς πόνους στις αρθρώσεις, με αποτέλεσμα κιόλας να δημιουργήσει την εταιρεία της, τη Rare Beauty. Η Rare Beauty φτιάχνει συσκευασίες οι οποίες είναι προσαρμοσμένες συνήθως σε άτομα που πάσχουν από διάφορα αυτοάνωσα νοσήματα ή ακόμα και άτομα τα οποία έχουν αναπηρία, έτσι ώστε το άνοιγμα των συσκευασιών καθώς και η χρήση τους να γίνεται πολύ πιο εύκολη.